Λοιπόν, επειδή εμείς δεν προλάβαμε, τώρα βλέπουμε πώς θα έχουν πάει. Το θέμα είναι Swan Lake. Δεν ξέρω πολλά θέματα εγώ, γιατί μερικές φορές βάζουν ό,τι να είναι. Γι' αυτό μη μου πείτε δεν το κάνω σωστά, δεν το κάνω χάλια. Συγγνώμη παιδιά. Επειδή λίγο το κινητό της μαμάς μου κολλάει, δεν θα παίζω πολύ καλά. Εντάξει, αυτά. Λοιπόν, ωραία. Swan, τέλειο Swan. 3. Μακάρι μπορούσα να τις βάλω να κολλάει. 3, τέλος πάντων. Θα σας λέω, μερικές φορές θα τα παίζω εγώ. Συνήθως βάζω μόνο ένα. Για να νικάτε παιδιά, κορίτσια, αγόρια, να βάζετε στους άλλους ένα. Για να νικήσετε. Αυτό. Εσείς μην βάζετε 2, 3, 4, 5 μέχρι το 5. Όπως είχαμε πει μια μέρα θα κάνουμε και free play mode. Δηλαδή ναι, θα παίξω και free play mode για να δούμε ποιο είναι το καλύτερο. Λοιπόν, δεν μπορώ να καταλάβω τώρα, κολλάει τόσο. Εντάξει, ωραία, αλλά ωραίο το outfit σου. Απλά λίγο τα τακούνια άσπρα, δεν νομίζω να τέλειωγαν. Ταιριάζουν και τόσο, αλλά είναι ωραίο πάντως. Εγώ πλάκα κάνω. Σίλα, ωραία και αυτή, ωραία. Απλά όλοι άσπροι, δηλαδή άσπρο καλτσό και άσπρη φούστα. Δεν νομίζω να είναι και πολύ ωραίο. Όχι, δεν μου αρέσει.